Για πολλά χρόνια οι Μικηναίοι έμποροι ταξίδευαν στην Κύπρο και έπαιρναν από εκεί χαλκό. Το πολύτιμο αυτό μέταλλο υπήρχε άφθονο στο νησί. Αργότερα, πολλοί από αυτούς εγκαταστάθηκαν μόνιμα εκεί. Ίδρυσαν αρκετές πόλεις και γύρω τους έφτισαν πολύ ψηλά τείχη. Οι πιο σπουδαίες πόλεις ήταν η Έγκομη και το Κίτιο. Πολλοί Μικηναίοι τεχνίτες, αγκιοπλάστες και χαλκουργοί πήγαν στην Κύπρο, έφτιαξαν εργαστήρια και εργάζονταν εκεί. Μαζί με τις οικογένειές τους έφεραν στην Κύπρο και τη θρησκεία τους και τις συνήθειες της ζωής τους. Από αυτούς έμαθαν οι Κύπροι και την ελληνική γλώσσα που μιλάνε μέχρι και σήμερα. Οι αρχαιολόγοι ανακάλυψαν την Κύπρο, τα ερείπια πολλών μικηναϊκών πόλεων, πολλούς θολωτούς τάφους και τα χρυσά κτερίσματα σαν αυτούς που βρήκαν και στις Μικήνες.